Κυνηγώντας με κάτι στα αλήθεια, λέγεται το έργο. Μπράβο, κοπέλα. Στέφα. Πάνε! Μπράβο! Ήτανε και ώρα. Πήγε. Μπράβο καθάρματα. Μπράβο, μπράβο. Μπράβο κοπέλα. Μπράβο κουπέ. Μπράβο. Εδώ, εδώ. Πού είναι? Μπράβο. Μπράβο Μήπο, μπράβο. Μπράβο κουπερί, μπράβο. Να, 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 να. Το. Έλα. Να Κούπερ, Κούπερ. Να κουπερί. Μπράβο. Έλα. Έλα αγάπη μου. Έλα αγάπη μου. Το Κούπερ.